σπουδαίος Ρωμαίος αυτοκράτορας Μάρκος Αβρίλιος είχε πει σε ένα από τα αποφθέγματά του πως το ήρεμο μυαλό είναι η δύναμη του ανθρώπου και αν κάτι είναι ανθρωπίνως εφικτό, ένα ήρεμο μυαλό μπορεί να το καταφέρει. UEFA Europa Conference League. Το κατάρρευση και την έφτασε ως την κορυφή του Europa League. Οι πρώτες δηλώσεις. Hemos venido un equipo grande, sabemos, es un club grande. También sabemos que si hemos venido a estas alturas de la temporada es porque el equipo no está bien, si no, no hubiese habido cambio de entrenador. Pero dicho lo primero, aspiremos a todo. La idea es esa, no podemos venir a Olympiacos y pensar que no se puede ganar nada, pensar que está todo hecho, pensar que es muy difícil. Difícil sí, porque tenemos rivales complicados, pero la idea de directiva y nosotros que hemos llegado es de intentar ganarlo todo. Puede ser en la época en la que hemos llegado aquí y la época en la que llegamos allí. Allí llegamos un mes más tarde que aquí, fue en marzo, pero había casi el mismo tiempo de competición. A partir de ahí, creo que en cuanto a calidad de los jugadores es bastante parecida, un equipo y otro. Yo les decía a ellos, a los del Sevilla, que calidad tenían y tenían que hacer un poco más de otras cosas, no solo de calidad, ¿no? Y bueno, la cosa salió bien. Y luego, jugadores de calidad aquí, que no te voy a nombrar ninguno, no te voy a poner ningún ejemplo, ¿no? Ya, para empezar, este que está al lado mío, ¿no? Es un muy buen jugador. Entonces, creo que en ese sentido no nos vamos a poder quejar, por supuesto, de que nos falte calidad, ni mucho menos, sino que nosotros tenemos que sacarles todo el jugo a ellos. Από τότε, μοιάζει σαν να έχει περάσει ένας αιώνας. Ο Μεντιλίμπαρ διέκρινε το ταλέντο του ρόστερ, αντιλήφθηκε γρήγορα τα δυνατά σημεία και τις αδυναμίες των παικτών και προσάρμοσε την τακτική του πάνω στα δεδομένα που είχε στα χέρια του. Τράβηξε τα λουριά στο Ροντινέι, έδωσε ξανά κίνητρο στο Ρέτσο, έβαλε τον Ιμπόρα στο ρόλο που του άρμοζε. Ο Μεντιλίμπαρ κάθε φορά πριν από ένα παιχνίδι κάνει την καθιερωμένη βόλτα του στο γήπεδο. Ήρεμος, ψύχρεμος και διαβασμένος, ετοιμάζει στο μυαλό του τα σχέδια μιας ακόμα επικράτησης. Μετά τους πρωταθλητές Ουγγαρίας ήρθε το σημείο καμπής όλης της φετινής ευρωπαϊκής πορείας του Ολυμπιακού. Το 1-4 του Πειραιά έγινε 1-6 στη Σερβία με τα ερυθρόλευκα παλικάρια του Μεντιλίμπαρ να πετυχαίνουν μια μοναδική ανατροπή. Me parece bien, ¿no? Que seamos el primer equipo que haya logrado eso. Es difícil y todos sabíamos que era muy complicado y parecía imposible. Necesitamos de un milagro y resulta que lo hemos conseguido. A ver, no es fácil, pero sí con goles de sobra, que hemos metido más goles de los que necesitábamos. Y la verdad, sobre todo, ha sido que, como tú bien has dicho al principio, hemos sido mejores desde principio a fin. Ακόμα όμως και οι σπουδαίες προσωπικοί, ούτε ένα από τα πέναλτι που εκτελέστηκαν στην ψυχοφθόρο διαδικασία της Κωνσταντινούπολης. Ο Τζολάκης ολοκλήρωσε τη δουλειά. Ένας μαέστρος όμως ξέρει πώς να διευθύνει μια ορχήστρα. Και με μια άνευ προηγουμένου ραψοδία σε Αγγλία και Ελλάδα άφησε πίσω του και την τέταρτη καλύτερη ομάδα της Premier League. Ομάδα του ειδικού Ουνάι Έμερι. Πλέον τα ψέματα είχαν τελειώσει. 64 χρόνια και 269 ημέρες μετά τον πρώτο αγώνα του συλλόγου σε ευρωπαϊκή διοργάνωση, ο Ολυμπιακός έφτασε σε έναν τελικό. Όλες οι πληγές, όλα τα αχ και τα γιατί, όλα όσα δεν πρόλαβαν να δουν αυτοί που έφυγαν, ήταν έτοιμα να σβηστούν σε μια στιγμή, στα χέρια του Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ. Η μοίρα ήθελε τον Ισπανό Δία που εμφανίστηκε στο Γιώργος Καραϊσκάκης ξαφνικά σαν κεραυνός να έρθει και να γράψει την πιο χρυσή σελίδα στο βιβλίο της ιστορίας του Ολυμπιακού. Έτσι, ο Μεντιλίμπαρ έφτασε σε 2 σερί κατακτήσεις σε 2 διαφορετικές διοργανώσεις, όντας ο δεύτερος που το καταφέρνει μετά τον Ράφα Μπενίτεθ. Pues ahora mismo
satisfecho sobre todo por toda esta gente, por los jugadores, por el club, que lo han sentido enormemente y sobre todo satisfecho por ellos. Ξέρει ότι από εδώ και πέρα δεν θα πληρώσει κανένα μαγαζί που θα υπάρχει ο παδός του Ολυμπιακού. No, la verdad es que es una gozada llegar hace 4 meses, ganar esto, algo que no se había hecho nunca, y lo que ahora tenemos que hacer es celebrarlo y poco a poco preparar lo que viene. Η χθεσινή βραδιά ανήκε κυρίως σε εκείνον, στον στρατηγό Μεντιλίμπαρ που οδήγησε ένα στρατό από μαχητές στη δόξα. Es el primero, pero espero que no sea el último. Είναι το πρώτο, αλλά ελπίζουμε να μην είναι το τελευταίο. ¡Viva la madre que os parió a todos los griegos! Είναι δικό μας, είναι για όλους τους Έλληνες. Πλέον, μετά την αλεγρία και το μεθύσι των επινοικίων, και πάλι ήρεμος όπως πάντα, σχεδιάζοντας την επόμενη μέρα πριν καν εκείνη έρθει.